everybody! Αλλά οκ, η χθεσινή μου μέρα ήταν τέλεια. Μπήκα στο e-shop και παρόλο που με διέκοψε μία βίντεο κλίση από το iPad, κατάφερα να ψωνίσω αρκετά. Cool. Άσε, εμένα μου κόλλησε μία εφαρμογή στο netbook και δεν κατάφερα να κατεβάσω μία application από το Android. Τι διαβάζετε καλέ. Ρε παιδιά, κοιτούσα τη σκυλίτσα μου χθες παρεπιπτόντως, αγόρασα ένα ηλεκτρονικό λουρί και πάει όπου θέλω εγώ. Τι δυστυχισμένο είδος, είμαστε το πιο ανεξάρτητο είδος στον πλανήτη. Τυχαίο. Δεν νομίζω. Έλα, λέγε, είμαστε. Όχι, βρε ζωή. Ναι, είμαστε. Κάπου το διάβασα χθες στη βιολογία. Να το, στη θεωρία της φυσικής επιλογής του Δαρβίνου. Έλα, υπάρχει και επιστημονική εξήγηση για το ότι είμαστε το τέλειο είδος. Για πες. Α, καλά. Μ' αρέσει που γράφουμε και βιολογία σήμερα. Μέσα στην τελειότητα είμαστε. Αγαπητοί μου συμμαθητές, ο Κάρολος είπε: το καλύτερο προσαρμοσμένο είδος στη φύση επιβιώνει. Στα έλεγα. Εμείς δηλαδή. Ποιος θα μπορούσε να είναι καλύτερα προσαρμοσμένος από εμένα που με full accessories and gadgets. I've got the power. Ρε παιδιά, ο Κάρολος ήθελε να τονίσει πως αν η φύση ελύσει να αλλάξει, εμείς μπορεί έτσι ξαφνικά να γίνουμε παρελθόν. Καλέ, όπως και να γίνει η φύση, εμείς θα είμαστε κύριοι. Όχι μια ένας μαθητής της τρίτης λυκείου το έλεγε. Το DNA είναι παιχνιδάκι στα χέρια μας, το κόβουμε και τώρα. Άλλος εμένα, άλλος μου, ο κόσμος είναι εδώ, στο γλυκό μου iPhone. Α, καλά. Και μετά λέτε εμένα αδιάβαστο. Ο Homo sapiens sapiens των πρωτευόντων θηλαστικών στο φιλογενετικό δέντρο είναι στην κορυφή. Πιο πάνω δεν πάει. Λάθος, έχουμε πάει και στο φεγγάρι. Αχ, καλή μου Εύα, γιατί το δάγκω στο μήλο. Για σήμερα μπορεί να φαινόμαστε τέλειοι. Τι μας ξημερώνει όμως αύριο. Τι δεν θα έχει καλό καιρό αύριο, να βάλω windbreaker. Αν αλλάξει φύση, ζωζίτσα μου, δεν μας σώζει το ταξίδι σε όλο πλανήτη. Όχι, με μπερδέψατε. Ποιο είναι το θέμα μας. Έχουμε καταλάβει τι γράφουμε σήμερα. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να σου το εξηγήσω όσο πιο απλά γίνεται. Γιατί η κυρία βιολογίτσα θα βάλει πάλι ερωτήσεις χρήσεως και βλέπω να πατώνεται. Είναι όλα θέμα τύχης. Η εξέλιξη μοιάζει με ένα ποδήλατο, το οποίο αν δεν κινείται δεν ισορροπεί. Κοιτάξτε, θα προσπαθήσω να σου το εξηγήσω όσο πιο απλά γίνεται. Πείτε πως η φύση είναι ένα παιχνίδι κουτσό. Για να μπει στο παιχνίδι της πρέπει ισορροπώντας να περάσετε τα ραγωνάκια χωρίς να πέσεις. Ζωζίτσα, ξεκίνα. Έπεσα. Ζωζίτσα, τα τακούνια είναι δυσμενές νόρισμα για την επιβίωσή σου. Παν, σειρά σου. Θέλω όμως να βγάλεις τα παπούτσια σου. Παν, εσύ που είσαι χωρίς παπούτσια, είσαι αυτός που η φύση δεν βρήκησε με την κατάλληλη αλληλεγγύη που χρειάζεσαι για να εξελιχθείς. Άρα δεν επιλέγεις ούτε εσύ. Ακατάλαβα. Και τώρα θα περάσεις εσύ τα ξέρω όλα με τα αθλητικά. Ναι. Σε κάθε είδος υπάρχει ποικιλομορφία. Τα αθλητικά παπούτσια ήταν το ευνοϊκό γνώρισμα που με βοήθησε να περάσω στο συγκεκριμένο φυσικό περιβάλλον, να προχωρήσω και να αναπαραχθώ. Και δεν είμαι ο έξυπνος που πέρασε. Γιατί αν τα βγάλω και τα φορέσεις εσύ, πάλι θα το περάσει το κουτσό. Πλάκα κάνεις. Αλλά κατάλαβα τι εννοείς. Η φύση επιλέγει αυτόν με το ευνοϊκότερο για επιβίωση γνώρισμα, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι τα αθλητικά παπούτσια. Δηλαδή τα δικά μου που είναι πράγμα τσάμπα έδωσα τόσα λεφτά. 3 πουλάκια κάστονταν. Αλλά και η κυρία άσχητη, άμα βάλει τα αθλητικά, πάλι θα το περάσει το κουτσό. Εγώ προτιμώ επώνυμο και ας μην παίξω. Και όσο για τα μωρά, μπελάς είναι. Παν, κατάλαβες. Νομίζω. Λοιπόν, στα γρήγορα γιατί η κυρία βιολογίτσα μπαίνει. Αν τα παπούτσια ήταν φυσικό γνώρισμα, τότε από τα 3 είδη παπουτσιών θα επιβίωνε και θα αυξανόταν αυτό που θα μας βοηθούσε να επιβιώσουμε, να αναπαραχθούμε και να εξελιχθούμε. Αυτό λέγεται φυσική επιλογή. Αν όμως τα θεωρήσουμε επιτεύγματα της τεχνολογίας, καλό θα είναι να τα χρησιμοποιήσουμε με ευνοϊκό τρόπο, ώστε να βοηθήσουν και αυτά στην επιβίωσή μας. Αυτό λέγεται τεχνική επιλογή. That's right. Καλημέρα παιδιά, διαβάσατε τι είχαμε για σήμερα. Κυρία, το επώνυμο παπούτσι θέλει επιδέξιο πόδι και κατάλληλο έδαφος για να το κυκλοφορήσεις. Άσε που άμα περιμένεις να βρεις άντρα για να κάνεις οικογένεια με αυτό, σώθηκες.